Σας καλωσορίζουμε στο απόψινό μας ραντεβού. Σήμερα εδώ θα προβάλλουμε θέματα από την ελληνική κοινωνία. Θα προβάλλουμε θέματα από διαφορετικούς τόπους και διαφορετικά σημεία. Θα έχουμε για σας εδώ πολλούς καλεσμένους. Ο πρώτος όμως καλεσμένος για σήμερα είναι έκπληξη για σας. Ετοιμάζεται στο μακιγιάζ βέβαια να έρθει να προϋπαντήσει εσάς εδώ στο πολύ όμορφο μέρος. Λοιπόν, η εκπομπή μας σήμερα, όπου τη βλέπετε και εσείς από κοντά, θα φιλοξενήσει έναν πολύ καλό καλεσμένο. Μουσική παρακαλώ, με θερμό διαπλάττω. Πού είστε μωρέ? Δεν σας βλέπω. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκαμε της εκπομπιάς σας. Τι κάνετε? Είμαστε καλά. Είστε στον αέρα. Ποιον αέρα μωρέ, έσκασα. Κλεισμένο μη είχατε 4 ώρες μέσα του Καναρίνι, πώς του λέτε αυτό. 10 ώρες μη φέρατε από τα τζουμέρκα που πάνω με του λεωφορείου για την εκπομπή σας. Μη κρατάτε να μην μπουγιατίστου κι ώρα την παΐτσα. Μιλήστε κύριε ελεύθερα. Γι' αυτό ήρθα στην τηλεόραση. Για να σας τα πω ελεύθερα. Να σας τα ψάλω απ' την καλή. Αλλά προσέχτε, μη κόψει την κουβέντα από θα σας πατσουκάρω. Μα όχι βέβαια, σας βλέπει όλη η Ελλάδα τώρα. Όλη η Ελλάδα με βλέπει, εγώ δεν βλέπω κανέναν. Μα τι να κάνουμε κύριε, έτσι και η τηλεόραση. Καλά είπες. Έτσι είναι η τηλεόραση. Εμείς οι απλοί άνθρωποι που καθόμαστε στις τηλεοράσεις να βλέπουμε όλες αυτές τις βλακίες που μας παίρνει ποιος κυράτωσε ποιον του κυρατώσει του λούρου. Και εσείς να μην βλέπετε την αγανάκτηση του κόσμου από τα μάτια από αυτό που βλέπετε. Πώς λέγεστε κύριε? Για πες. Σας ρωτάω πώς λέγεστε, ποιο είναι το όνομά σας? Ωραίες πέντε. Να αυτούς συστηθώ. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί πατριώτες, καλησπέρα σας. Έρθα στην τηλεόραση να σας πω ορισμένα πράγματα. Εγώ είμαι ο Γιώργος ο Κολοφωτιάς. Είμαι από πάνω από τα τζουμέρκα. Είμαι κι εγώ ένας από τα τόσα εκατομμύρια Έλληνες που έχουμε στηρίξει τα όνειρά μας, τις ελπίδες μας και τα οικονομικά μας στα τυχερά παιχνίδια που γίνεται στις τηλεοράσεις. Σε όλα αυτά τα μεγάλα παζάρια, στα μεγάλα παπάρια, στα μεγάλα ντύλια, σε όλα αυτά τα παιχνίδια. Ωραία λοιπόν κύριε, αφού λοιπόν είσαστε κι εσείς ένας από τους πολλούς, θα κανονίσουμε να διαγωνιστείτε. Έχετε ξαναδιαγωνιστεί? Βεβαίως, έχω διαγωνιστεί πολλές φορές και πέτυχα στη ζωή. Εγώ θεωρούμαι πετυχημένος. Στο χωριό οι χωριανοί μην νομίζουν για χαζό, για βανταλό. Εγώ όμως είμαι πουτεράς. Εγώ θα έχω την 300. Κύριε Κολοφωτιά μου, είπατε ότι διαγωνιστήκατε και είστε πετυχημένος στη ζωή. Τι ακριβώς εννοείτε? Εννοώ το εξής, ότι είμαι αυτοδημιούργητος. Δούλεψα πολύ σκληρά για να φτιαχτώ. Ο πατέρας μου όταν πέθανε μάθηκε 5 πρόβατα. Εγώ δούλεψα και τα έκανα. Πόσο τα κάνατε? 20. 20 πρόβατα, 5 σχούρια και ένα τραΐ. Το τραΐ το φωνάζω Καρατσαφέλη. Ο πατέρας με τη μάνα μου εκείνο τον καιρό παντρευτήκαν. Δεν είχαν τηλεοράσει να κάνουν τα βράδια να περνάνε ώρα. Δεν είχαν τι να κάνουν και κάνουν συνέχεια παιδιά. Έχω 9 αδέρφια, κάνουν 9 παιδιά. Εγώ παντρεύκα και έχω 3 παιδιά. Το ένα του μεγάλου είναι παντρεμένο χωρίς παιδιά. Τα άλλα τα δυο, τα μικρά είναι κούτσκα. Δεν παντρευτήκαν ακόμα. Είναι 45 χρονών και δεν παντρευτήκαν. Και γιατί δεν παντρεύονται? Γιατί δεν βρίσκουν γυναίκες να παντρευτούν. Και από πέρα δεν σήμερα να παντρευτεί και να κάτσει στο χωριό με τα πρόβατα. Ξυλουλάτε όλες με τις πολιτείες. Μα τι λέτε τώρα κύριε Κολοφωτιά μου, τόσες ξένες στην Ελλάδα ψάχνουν να βρουν γαμπρούς. Οι ξένες είναι έξυπνες, δεν είναι χαλιές. Οι ξένες ψάχνουν και βρίσκουν γαμπρούς, δεν ψάχνουν να βρουν νέα παιδιά να κάνουν σπίτια να κάνουν το χωριό. Οι ξένες ψάχνουν και βρίσκουν γαμπρούς
αυτός που έχει βάλει ο Άγιος Πέτρος στο μάτι. Σπαντεύουνε, μένουν κάνα 2 μήνες παντρεμένοι. Πιθαίνουν οι γέροντες, παίρνουν αυτές τις περιουσίες και τι σύρανταν. Αρκετά. Πείτε μας τώρα, κύριε Κολεποτιά μου, αν πηγαίνετε σε διαγωνιζόμενα παιχνίδια, σε τι ακριβώς θα διαγωνιζόσασταν? Στο μαρκάρισμα. Πώς? Στο τραγούδι. Ξέρετε, εγώ τραγνάω καλά. Είναι ψάρτης δεξιός. Δεξιός? Ναι, ξέραν δεξιά μεριά της εκκλησιάς. Όταν στο Βουλιό καμιά φορά γίνεται λειτουργιά. Γιατί στο Βουλιό δεν έχουμε παπά. Δαγκώσα είτε απ' τα Γιάννενα. Παπάδης, σμάλι ψόρ σου Χριστόδουλου στην Αθήνα. Πειραστικά τώρα. Τώρα κάνει ενέργειες του Αντρουλάκης να μας φέρουν χόλτσα στο χωριό. Σας παρακαλώ πολύ κύριε, όχι πολιτικά στην εκπομπή μας. Δεν είναι πολιτικά, είναι αλήθειες. Βγαίνουν στους τόπους αντίχριστους. Ελάτε παρακαλώ στο θέμα μας, ελάτε. Ωραία, να έρθει στο θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας? Οι εκπομπές φυσικά. Οι εκπομπές, ωραία. Αφού δεν θέλετε να τραγουδήσω, θα διαγωνιστώ στο χορό. Ξέρετε στο χορό είμαι καλός. Αλλού πατάω και αλλού βρίσκομαι. Τελευταία φορά όμως που χόρεψα στην πλατεία του χωριού, με τσουλήσαν με τις κλήσεις. Γιατί? Γιατί χόρεψα στάρματα μπρος του λαγούνα. Σας παρακαλώ πολύ κύριε, είπαμε δεν είναι πολιτική εκπομπή εδώ. Να αλλάξετε αμέσως τραγούδι. Ωραία, θα χορέψω γρήβα μου στη θέση μας. Στην ουσία παρακαλώ, στην ουσία. Ωραία, στην ουσία. Ακούστε, εγώ ήρθα εδώ στην εκπομπή σας για να πω ένα ποίημα. Κάτι στίχους που έγραψα για τον κύριο Πρωθυπουργό μας. Τι λέτε? Ναι. Ποίημα για τον κύριο Πρωθυπουργό Ναι, μας. για τον Κουτσου Καραμανλή. Και άμα αρέσει αυτό το τραγούδι, αυτό, οι στίχοι, θα του κάνω τραγούδι και θα του δώσω να του τραγουδείς η εθνική μας στάρ. Η Παπαρίζου. Όχι, φόβη. Αυτή τραγουδάει να του φέρουν βλάκους στο τυρί. Αλλά ήρθα και για ένα άλλο λόγο. Ήρθα να πάω στην εκπομπή Χαρχαβέλα. Ποια? Στην εκπομπή της Χαρχαβέλα. Ποιος είναι αυτός? Αυτός που ψηλάει τα ονείρατα. Α, ποια ονείρατα? Είδα χτες το βράδυ ένα όνειρο. Τι όνειρο είδατε? Του είπα το πρωί στη γυναίκα και της λέω γυναίκα είδα ένα όνειρο. Ήσουν δαυλίλες του μυθίσει. Τι όνειρο είδα? Ναι. Είδα το εξής. Ταχά, είχε ζωντανέψου ανήπασας και έκανε βόλτα στα Γιάννενα. Και ήταν με την Κουστουβία, με το Βάνια και τους αλλούς. Αλλά κάθε φορά περνούσε και κάτι μπροστά.